αλλά δεν εξελέγει με δικτατορικά δικαιώματα. Μάλιστα. Δεν ήμουν δικτάτορας και ποτέ. Ήμουν ένας δημοκράτης άνθρωπος ο οποίος σέβεται τους θεσμούς. Από εκεί και πέρα όταν εκατήγγελα, έπρεπε και ο Γενικός Εισαγγελέας, έπρεπε και οι οποιοιδήποτε άλλοι να κινηθούν όντως. Και δεν κινήθηκαν. Κύριε Πρόεδρε, επιτρέψτε μου να ολοκληρώσουμε αυτή τη συζήτηση. Σας ακούσαμε κάποιες φορές να αναφέρεστε στις σχέσεις σας με το κόμμα στο οποίο ήσασταν για πάρα πολλά χρόνια Γενικός Γραμματέας και στη συνέχεια πρόεδρος εκλεγμένος με αυτό το κόμμα. Ακόμη και σήμερα αναφερθήκατε στην αρχή αν έχω ενημέρωση και σε ποιο βαθμό έχω ενημέρωση από τον Γενικό Γραμματέα του Αγγέλ. Αυτό είναι άλλο θέμα, είχατε πει. Μα δεν ήταν αιχμή αυτό. Αυτό ήθελα να ρωτήσω αν τυχόν και ήταν αιχμή. Όχι, καθόλου. Καθόλου δεν ήταν αιχμή. Άλλο θέμα είναι να έχω ενημέρωση από τον Γενικό Γραμματέα. Είμαι και μέλος της Κεντρικής Επιτροπής, όπου συζητούνται τα πάντα. Και άλλο θέμα, αν ο στέος πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο νυν πρόεδρος της Δημοκρατίας, έχει καθήκον κατά εμένα να με ενημερώνει. Και δεν με ενημερώνει. Αυτό είναι που ήθελα να πω και να μην παρεξηγούμαστε. Μάλιστα. Ξεκαθαρίζουμε και το κατά πόσο νιώθετε ότι πράγματι το ΑΚΕΛ στήριξε επαρκώς την θητεία σας στην κυβερνητική. Και εάν όχι, τι επιπτώσεις έχει αυτό? Κοιτάξτε, αυτά είναι εσωτερικά μας πράγματα. Θα τα πούμε εντός, τα είπαμε ήδη εντός και δεν νομίζω ότι θα πρέπει να μεταφέρουμε τώρα τη συζήτηση στα εσωτερικά του ΑΚΕΛ. Το ΑΚΕΛ πάει καλά. Το ΑΚΕΛ θα ανανύψει, είμαι σίγουρος. Θα ανανύψει ενωμένο το ΑΚΕΛ, πάει σε συνέδριο, πάμε σε εκλογές και είμαι σίγουρος ότι τώρα που ξετυλίχθηκε το κουβάρι σε ό,τι αφορά και την οικονομική κρίση και ποιοι ευθύνονται, σε ό,τι αφορά και στο Κυπριακό και πόσο επιτυχημένα χειρίζεται το Κυπριακό αυτή η κυβέρνηση και πόσο εμείς, ο κόσμος θα συγκρίνει πια. Γι' αυτό πρέπει να τερματιστούν οι προσπάθειες. Όταν μια κυβέρνηση βρίσκεται μπροστά σε γεγονότα που την θέτουν στο εδόλιο απέναντι στον λαό, να προσπαθεί να δημιουργήσει νέες κρίσεις, όπως για παράδειγμα η περιβόητη τώρα έκθεση, το οποίο τελικά είναι σημείωμα που δεν ξέρουμε ποιος το έγραψε κλπ. Και να φορτώνουμε στη Σιτζάν του Μαύρου, έτσι λέει ο λαός, τις ευθύνες. Πρέπει αυτή η κυβέρνηση, η οποία σχεδόν δύο χρόνια κυβερνά, να αναλάβει τις ευθύνες της. Αφού ήταν ο πρόεδρος της κρίσης. Η κρίση θέλει ηγέτη. Ήταν ο ηγέτης της κρίσης, ο Ρόδος. Ο ηγέτης της κρίσης να δείξει τις ικανότητες του και την ευφυΐα του. Τελευταίο θέμα, ορισμένες φορές σας έχουν επικρίνει, με χωρίς ερωτηματικό, για τον ρόλο που επιθυμείτε να διδραματίσετε σε σχέση με τον κόμμα και κάποιες αναφορές στα μέσα μαζικής ενημέρωσης όπως το ΜΕΓΑ έδωσαν την ευκαιρία σε κάποιους να πούν ότι είστε λίγο, επιτρέψτε μας τον όρο, με την εκτίμηση, παλιωμοδίτης ή συντριτικός, αναφορές σε ουίσκια, σε τέτοια πράγματα και διρωτάτε κάποιος. Εκείνη η αναφορά μπορεί να ήταν και ατυχής, εγώ το παραδέχομαι. Δεν χρειαζόταν να γίνει αναφορά σε ουίσκια. Παλαιομοδίτης δεν είμαι και αυτό φαίνεται και από το πώς χειρίζομαι την οικογένειά μου. Η μια η κόρη μου είναι δασκάλα, η άλλη η κόρη μου είναι ηθοποιός, σπούδασε ό,τι ήθελε ο καθένας, ο γιος μου εργάζεται στο λαϊκό κίνημα, δόξα το λαό εγώ λέω, το λοιπόν, και έχω μια οικογένεια που είναι πολύ δημένη, με πολύ φιλελευθερισμό εντός της οικογένειας. Ο καθένας επιλέγει τον δρόμο του. Χαίρομαι που επέλεξαν τον ίδιο δρόμο που επέλεξε ο πατέρας του και η μάνα τους. Τα παιδιά μου. Και αυτό με κάνει να είμαι περήφανος. Από εκεί και πέρα, το ΑΚΕΛ είναι το κόμμα μου. Έχω αναγιωθεί στο ΑΚΕΛ. Έχω τιμηθεί από τους αγγελιστές όσο κανένας άλλος και από τον κόσμο να είμαι γενικός γραμματέας του κόμματος πρώτος μεταξύ ίσων 22 τόσα χρόνια, να εκλεγώ πρόεδρος της Βουλής, πρόεδρος της Δημοκρατίας. Εάν είχατε σε όποιες φιλοδοξίες που δεν είχα, έχουν κορεστεί. Δεν διεκδικώ να είμαι σκιώδης ηγέτης του ΑΚΕΛ. Και ρωτήστε τον άντρο Κυπριανού γι' αυτό, ρωτήστε τα μέλη της Γραμματείας και του Πολιτικού Γραφείου. Διεκδικώ αυτό που μου δίνει το καταστατικό. Είμαι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής. Ο μέλος της Κεντρικής Επιτροπής, εκεί στην Κεντρική Επιτροπή, εκφράζω τις απόψεις του.
τις απόψεις μου. Εάν με καλέσει ο Γενικός Γραμματέας του κόμματος, καλή του προαίρεση να με καλέσει, να με ενημερώσει ή να ζητήσει την άποψη μου καλώς. Τίποτε άλλο. Σας καλεί. Βέβαια με καλεί. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία. Εγώ ευχαριστώ.